जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज वो सवाल जो आपने पुराने साथियों ने बहुत ज़्यादा पूछा, एपी मैक्रोन लंबे अरसे का वो आदिया पारामोनी जिस पर यूरोप में काम कर सकते हैं। एपी मैक्रोन का पता है ना आपको, आपने बहुत ज़्यादा दफ़ा पूछा, लेकिन मैंने हमेशा ये चाहा कि कानूनदान से कानून के वो बिल्कुल एग्जैक्ट वो अल्फाज जो चाहिए उनके मतलब फिर आपको आगाह करूं। तो लीजिए, वो वक्त आ गया, वो टाइम आ गया कि मैं आपकी खिदमत में एपी मैक्रोन की तफसील पेश करने वाला हूँ। Ioannis Siadima Sivkastούμε που ήρθατε πάλι μια φορά για επιμακρών πολύ κόσμο θέλει. Κάποιος θέλει να καταθέσει, ποιος μπορεί να καταθέσει για να πάρει επιμακρών και τι διαδικασίες και πώς θα μπορέσει να το κάνει αυτό. Καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, θα πούμε όλα τα δικαιολογητικά για επιμακρών. Ποιος μπορεί να πάρει. Από την αρχή ένα-ένα. Okay. Εντάξει, λοιπόν. Νούμερο 1, χρειάζεται αντίγραφο, φωτοτυπία, όλο το διαβατήριο. सबसे नंबर 1 पासपोर्ट की मुकम्मल 5 χρόνια. τελευταία 5 χρόνια. Ό,τι διαβατήριο υπάρχει. Αν έχει 1, 2 ή 3 διαβατήρια. Δεύτερον. नंबर 1 पर पूरा पासपोर्ट पिछले 5 साल की मुकम्मल जो है फोटोज चाहिए. Δεύτερον, η άδεια διαμονής που έχει τώρα. Μιλάμε πάντα για άδεια διαμονής. आदिया दियामोनी जो मौजूद है. Παράβολο. Παράβολο, उसके बाद πόσο είναι παράβολο? 150 ευρώ. 150 euro παράβολο. Μετά θέλει να υπάρχει ασφαλιστική ικανότητα. Insurance, ασφάλεια, medical book जिसे कहते हैं वो. Ωραία. Πάμε τώρα στα πιο σημαντικά. Θέλει αντίγραφο του τελευταίου εκαθαριστικού της εφορίας. Από το οποίο 1 ή 2 χρόνια. Ένα πριν του τελευταίου χρόνου, από τον χρόνο τον οποίο έκανε την αίτηση. Αν δηλαδή έχει κάνει την αίτηση το 21, θα θέλει για 20. Για 20. Το τελευταίο χρόνο που έχει κάνει φορολογική δήλωση. Sabka साल की सालाना टैक्स गोशवारे जिसे φορολογική δήλωση कहते हैं. Με τι τιμή? Με πόσο? Το εισόδημα που θα πρέπει για ένα άτομο είναι 9.100. 9,100 euro अगर एक फर्द है. Αν είναι οικογένεια, μετά προσαυξάνεται με ποσοστό 10% για 10% मेंबर फैमिली के मेंबर, अगर फैमिली है फैमिली के साथ अगर एक फर्द है 9,100 euro और अगर फैमिली है तो उसके साथ 10% प्लस करते जाएं. Μετά θέλει αντίγραφο, θέλει το συμβόλαιο αγοράς σπιτιού, αν έχει αγοράσει σπίτι. अगर आप मालिक हैं स्पीति के या घर है आपका किराए पर, उसका सिंबल. Ηλεκτρονικό μισθωτήριο, αν έχει νοικιάσει σπίτι, το οποίο είναι σε ισχύ από το τάξης που να φαίνεται. आजकल ऑनलाइन टैक्स नेट से जो जारी होता है इलेक्ट्रॉनिक मिस्टोटीरियो वो चाहिए होता है. जी. Λοιπόν, ή να προκύπτει αυτό από τη φορολογική του δήλωση ότι είναι νοικιαστής σπιτιού, έτσι. या वो टैक्स गोशवारे जो सालाना कथारिस्टिको जिसे कहते हैं उसमें वो इंद्राज हो कि ये घर इसने अपने नाम किराए पे लिया. Όχι καθαριστικό, θέλει το φορολογική δήλωση από όπου φαίνεται ότι κάποιος είναι ενοικιαστής ενός σπιτιού. वही बात है, शायद उर्दू तो समझता नहीं, तो मैंने वही बात की है कि जो फ्रोलोगी दिलोशी है उसमें भी उसका जाहिर इंद्राज होता है घर का, लेकिन मिस्टोटीरियो अलग है, फ्रोलोगी दिलोशी अलग है, लेकिन उसके अंदर भी वो इंद्राज होता है. जी. Και σε περίπτωση που φαίνεται που κάποιος του δίνει το σπίτι, θέλει αντίγραφο από το ε1 του ιδιοκτήτη του σπιτιού, όπου φαίνεται ότι του δίνει το σπίτι δωρεάν. मालिक की तरफ से भी ε1 ये एक ε1 και ε2. ε1 के दियो, ε1 और दियो यानी कि मालिक की तरफ से भी कि उसने टैक्स में ये इंद्राज कराया हो कि मैं ये घर इस फर्द को दे रहा हूँ किराए पर. Πάμε τώρα στα πιο σημαντικά. Λοιπόν, για να καταθέσει κάποιος για μακρόν, για άδεια επιμακρών διαμένοντος. Λοιπόν, θέλει ή ειδικό πιστοποιητικό
επαρκούς γνώσης της ελληνικής γλώσσας από το Υπουργείο. Ή να έχει τίτλο ότι έχει τελειώσει, ή να έχει απολυτήριο γυμνασίου ή ηλικίου, έτσι. Ή να έχει τίτλο από Λύκειο του Εξωτερικού, να έχει πάει σε ελληνικό σχολείο του εξωτερικού, ή να έχει πτυχίο Ελληνικού Πανεπιστημίου ή πιστοποιητικό ελληνομάθειας, ή να έχει δελτίο μόνιμης διαμονής μέλους οικογένειας Έλληνα, έτσι, ή να έχει σχετική εισήγηση από Επιτροπή Πολιτογράφησης, ή αποδεικτικά νόμιμης 12ετούς διαμονής στην Ελλάδα όταν υποβάλλει την αίτηση. Αυτή είναι η περίπτωση που θα είναι η περισσότερη. कम अज कम 12 साल अगर कानूनी हैसियत से वो यहाँ यूनान में आदिया परामोनी रखता है, उसकी कानूनी हैसियत है, तो फिर उसको एलिनोमाथिया का सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। एलिनोमाथिया का सर्टिफिकेट चाहिए इसके लिए, या वो बच्चा जिम्नासियो या लिकियो उसने क्लियर किया हो, या यूनिवर्सिटी गया हो, या फॉरेन कंट्रीज में किसी ग्रीक स्कूल से उसने लैंग्वेज सीखी हो, या वजारत से मुतल्लिका जो डिपार्टमेंट्स हैं उनके पास से उसको इसका सर्टिफिकेट मिला हो, यानी कि उसे जुबान आती हो, या दूसरी सूरत में 12 साल से जायद अरसा से यहाँ कानूनी हैसियत रखता हो। Στα αποδεικτικά που θέλει 12 χρόνια κάποιος να μένει στην Ελλάδα, είναι μόνο άδειες διαμονής. Δηλαδή, ούτε βεβαιώσεις, ούτε δελτία ασύλου, ούτε τίποτα. Θέλει 12 χρόνια με άδειες διαμονής. Αν έχει δηλαδή αποδεικτικά άδειες διαμονής, τότε δεν χρειάζεται πιστοποιητικό ελληνομάτια ή κάτι τέτοιο. Αν έχει 12 χρόνια, όχι. Από άδεια διαμονή. Ναι. कानूनदान कहते हैं कि 12 साल कैसे साबित करेंगे आप? सिर्फ उस सूरत में जब आपके पास मुसलसल 12 साल से आदिया पारामोनी है, यानी कि अगर आपके पास पहले ब्ले बेवसी थी, या वाइट कार्ड था, या रेड कार्ड था, कोई तस्लीम नहीं किया जाएगा। तब से ये अरसा और दौरानिया गिना जाएगा जब से आपके पास आदिया पारामोनी यानी कि होगा, तब आपको एलिनोमाथिया का सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। पामे Θέλει επίσης, σε περίπτωση που δεν φαίνεται στο διαβατήριο η πόλη γέννησης, έτσι, θέλει και κάποιο δημόσιο έγγραφο, πιστοποιητικό γέννησης προφανώς, όπου θα φαίνεται πού γεννήθηκε. अगर आपके पासपोर्ट में कहाँ आपकी पैदाइश हुई है दर्ज नहीं, तो फिर एक सर्टिफिकेट लाजिम और भी चाहिए जहां ये दर्ज हो कि आपकी पैदाइश किस शहर में हुई। ये भी एक अजाफी और खसूसी नोट है। Επίσης, κάτι που είναι πολύ σημαντικό, ότι για να πάρει κάποιος το καθεστώς του επιμαχών διαμένοντος πρέπει να μένει στη χώρα συνεχώς τα τελευταία 5 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να λείψει, να έχει απουσίες όχι πάνω από 6 συνεχόμενους μήνες, αν έχεις μία απουσία, και όχι πάνω από 10 μήνες συνολικά στα 5 χρόνια. Από ένα χρόνο να μην είναι ούτε παραπάνω μία μέρα, και από 5 τελευταία χρόνια να μην είναι 10 μήνες παραπάνω. Όχι. Πρέπει να μένει 5 χρόνια, τα τελευταία 5 χρόνια να μένει εδώ. Δηλαδή να έχει τα 12 χρόνια συνολικά και τα τελευταία 5 να μην έχει λείψει πάνω από 6 μήνες, αν λείπει 6 μήνες συνεχόμενα, και γενικά να μην έχει λείψει πάνω από 10 μήνες στην πενταετία. Αυτό κατάλαβα. बड़ा अहम नुक्ता ये है कि कम से कम आखिरी 5 साल मुसलसल वो यहाँ रहा हो, और किसी 5 साल में 1 साल में 6 माह से 1 भी दिन जायद ना हुआ हो, और आखिरी 5 साल में 10 माह से अरसा 1 दिन भी जायद ना उसने यहाँ से बाहर गुजारा हो। समझ गया ना बात? ये पेचीदा सा नुक्ता है। 1 साल में 6 माह से 1 भी दिन जायद ना हो, और आखिरी मुकम्मल 5 सालों में 10 माह से भी 1 दिन जायद ना हो, यानी कि 10 माह से कम हो, और 1 साल के अंदर किसी भी साल वो जो है 5 सालों में 6 माह से जायद ना रहा हो, यानी मुकम्मल 5 सालों में 10 माह और किसी 1 साल में 6 माह से जायद अगर रहा है, तो शर्त है कि वो एपी मैक्रोन की एप्लीकेशन नहीं कर सकते। Γι' αυτόν τον λόγο μπορεί να ζητήσει, και συνήθως γίνεται, ζητούν πιστοποιητικό αφιξοαναχωρήσεων από την αστυνομία, αν δεν φαίνεται στα διαβατήρια η αφιξοαναχώρηση. Αποδεικτικό πόσες φορές μπήκε και πόσες φορές εξήλθε και πόσες φορές εισήλθε,
για να φαίνεται πόσο καιρό έχει λείψει. Που συνήθως φαίνεται από τις σφραγίδες. इसीलिए वो आपके पूरे पासपोर्ट के पिछले 5 सालों का रिकॉर्ड आपसे तलब करते हैं, पूरे के पूरे पासपोर्ट का। लेकिन वो आप पर ही नहीं रहते, वो कहते हैं कि पुलिस से, इमिग्रेशन अथॉरिटी से, एयरपोर्ट से, जहां जहां से आप गुजरे हैं वो रिकॉर्ड इनके पास होता है और इन्हें मिल जाता है। तो उसके हवाले से ये भी है कि वो हर चीज को चेक करने के बाद फिर इसका प्रोसेस करते हैं। Τι άλλο έχουμε? Μετά είναι οι φωτογραφίες, το CD, το παράβολο 16€, αλλά αυτά θεωρώ είναι τα πιο απλά. Οι φωτογραφίες σε CD. Photos है, CD है और παράβολα है 16€ का, ताकि वो कार्ड print किया जा सके. Αλλά κύριε νομικέ, ένα πράγμα. Ποιος δηλαδή μπορεί, αυτά είπαμε, αλλά ένα πράγμα μήπως κάπου έχει γίνει miss. Ο άνθρωπος ποιος, αν είναι 5 χρόνια νόμιμος, θέλει 12 χρόνια να έχει άδειες διαμονής. 12 χρόνια. Ναι. Αλλά 12 χρόνια είναι για να μην έχει πιστοποιητικό ελληνομάθεια. Ναι. Αλλά αν κάποιος συνέχεια είναι νόμιμος 5 χρόνια, ναι, αυτός δικαιούται. Εάν έχει τα πιστοποιητικά τα υπόλοιπα, ναι. Πιστεύω 5 χρόνια νόμιμος με άδεια διαμονής κάπου θα είναι γραμμένο. Μισό λεπτό. Εάν έχει όμως τα πιστοποιητικά, θέλει τα πιστοποιητικά τα υπόλοιπα, σχολείο, ελληνομάθειας κλπ. Πιστοποιητικά από σχολείο και τέτοια. Πιστοποιητικά να έχει περάσει τις ειδικές εξετάσεις που παίρνουν το πιστοποιητικό ελληνομάθεια. Τότε χρειάζεται αυτό. Δηλαδή αυτό τότε είναι σωστό. Δηλαδή 5 χρόνια νόμιμος με άδεια διαμονή. Αν έχει πιστοποιητικά με ελληνομάτια και τέτοια, ή γυμνάσιο ή λύκειο κάτι τέτοια, τότε μπορεί να πάει. Και δεν έχει και τις αποσίες, έτσι. Δεν έχει υποσίες. Δηλαδή αυτό για μένα είναι πολύ σημαντικό. Δεν λείπει πολύ καιρό από τη χώρα. 5 χρόνια τελευταία να είναι νόμιμος με άδεια διαμονή ή κάτι τέτοιο. Με άδεια διαμονή, όχι κάτι τέτοιο, ούτε άσυλα. Δηλαδή αν έχει μόνο άδεια διαμονή. Πολιτογράφηση, αν έχει κάτι τέτοιο. Άδεια διαμονή. Άδεια διαμονή. Ή έχει και. Μπορεί να έχει δελτίο ως Έλληνας. Δηλαδή δελτίο μέλους οικογένεια Έλληνα ή πολίτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε αυτή την περίπτωση τα 5 χρόνια αρκούν. Αλλά θέλει και τα άλλα πιστοποιητικά. 5 साल तब आपके लिए काफी है आदिया पारामोनी। फिर दोबारा कानूनदान कह रहा है कि किसी किस्म की बेवेसी या रेड कार्ड या वाइट कार्ड या पॉलिटिकल असाइलम किसी भी किस्म का इनको आप कानूनी हैसियत में नहीं डालेंगे। कानूनी हैसियत 5 साल आपके वहां से शुरू होंगे जब आपको आदिया दियामोनी मिलेगा। तब से 5 साल कम से कम एटलीस्ट 5 साल आदिया दियामोनी रखने वाले सर्टिफिकेट एलिनोमाथिया या लिखियो या जिम्नासियो के साथ हक रखते हैं कि वो जाके अपनी एप्लीकेशन एपीमैक्रॉन कर सकते हैं। या वो ग्रीक किसी मेंबर हो फैमिली का, या उसने इस तरह का कोई मामला हो, तो फिर उसको इस सूरत में सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं, लेकिन सर्टिफिकेट चाहिए अगर आपने जिम्नासियो लिखियो या मुख्तलिफ तरतीब से, यानी कि हर सूरत में आपको ज़ुबान आनी चाहिए, तब आप एपीमैक्रॉन के कागजात जमा करा सकते हैं. Κάτι άλλο έχουμε? Αυτά. Για ανανέωση τι κάτι αν... Ανανέωση είναι πιο... Υπάρχει για एपीमैक्रॉन. ठीक है जी, ये मैंने बड़ी तफसील से एक वो पंजाबी में कहते हैं ना 6 के आपके लिए सारी बातें पूछ ली हैं, ताकि इसमें सवाल कम से कम जो है बाकी रहें. अब मैं पूछना चाहूँगा कि क्या इसकी रिन्यूअल में जो है वो क्या मतलब मामला है और क्या कानूनदान हमें बताते हैं, सुनते हैं. Η ανανέωση θέλει πάλι ακριβές αντίγραφο όλες τις τελευταίες πενταετίες. Πόσο καιρό πριν δηλαδή έπρεπε να κάνει online ραντεβού ή... Τώρα αυτό είναι διαφορετικό το ζήτημα. Τώρα όλα τα ραντεβού θα σε είχα στείλει μια κατάσταση που πώς έχουν πάει τα ραντεβού έτσι, και πώς έχουν παραταθεί. Ναι. Πόσο καιρό πρέπει να γίνει πριν. Πριν. 1 μήνα, 2 μήνες. Και μία μέρα πριν, αλλά συνήθως θα ζητάμε 2 μήνες πριν. नॉर्मल तरतीब के तहत कानूनदान कहते हैं कि तमाम आदिया पारामोनी का टाइम अपॉइंटमेंट नॉर्मल शेड्यूल के तहत 2 महीने कबल से और आखिरी दिन से 1 दिन कबल से भी आप डिमांड कर सकते हैं, तलब कर सकते हैं. Τώρα όμως έχουν παραταθεί οι άδειες διαμονής
Απ' έξω δεν θυμάμαι. Κάποιες έχουν παραδοθεί μέχρι 8 μήνες από τη λήξη τους, κάποιες πήγαν μέχρι 31 Τρίτου. Διαφορετικά. Ναι, με ημερομηνίες διαφορετικά όπως σας το είχα στείλει. Η ανανέωση της Μακρόν είναι απλή, δηλαδή θέλει φωτοαντίγραφο όλες τις σελίδες του διαβατηρίου, την άδεια διαμονής επί Μακρόν, τις φωτογραφίες και πάλι θέλει ένα έγγραφο πιστοποιητικό γέννησης αν δεν προκύπτει το πιστοποιητικό γέννηση να φαίνεται ο τόπος γέννησης, η πόλη που γεννήθηκε, αν δεν προκύπτει αυτό από το διαβατήριο. Αυτό. Βιβλιαρίο, υγεία ή κάτι τέτοιο δεν χρειάζεται τίποτα. इसकी रिन्यूअल जो है, इसकी रिन्यूअल सबसे आसान तरीन है, यानी कि वही फोटोकॉपीज और मुख्तलिफ चीज़ें चाहिए। और एपी मैक्रोन की रिन्यूअल जो है वो सब आदिया पारामोनी से ज़्यादा आसान तरीन तरीका है। वही आपको बताया कि वो फोटोज़, वो आपका एपी मैक्रोन और मुख्तलिफ ये चीज़ें छोटी छोटी जो मतलब है आपकी खिदमत में पेश की, इससे उसकी रिन्यूअल भी हो जाती है। क्या तैयार लो आफ्ताई में लीजिए जनाब, ये वो चीज़ें हैं जो आपकी तलब पर, आपके हुक्म पर मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दी हैं. Πάλι μια φορά, χίλια ευχαριστώ κύριε Γιάννη Σιάδη μας, που όταν έχουμε δυσκολία, όταν θέλουμε να μάθουμε κάτι καινούριο, ερχόσαστε και εμείς ευχαριστούμε από όλοι που ακούνε και που μας παρακολουθούν. बेहद शुक्रिया अदा करता हूँ यानी सियादी मास का भी, आपका भी और जनाब फारूक सियाल साहब का, उन सारे साथियों का जो इसमें हमारी मामलत में इसको आपको पहुँचाने तक हमारे लिए दस्तोबाजू बनते हैं और हम सब मिलकर आपकी खिदमत में ये पेश करते हैं ताकि आसान ज़िंदगी के तहत जाने, दिए से दिया जलाएं और सबके लिए आसानी और खुशी का सबब बने. ठीक है जी, अल्लाह के हवाले फ़ी अमानिल्लाह. मेरी तरफ से अभी रुके. Εσείς αν θέλετε να πείτε ευχαριστώ ή κάτι τέτοιο, γιατί τελειώσαμε. Όχι, εγώ σας ευχαριστώ. Ό,τι καινούριο έχουμε θα σας ενημερώσω. Ευχαριστούμε πάλι μια φορά. Μπέατ, σουκριά, Allah ke hawale. Assalamu alaikum.